ότι από το πρωί ως το βράδυ ακούμε παντού την ίδια γραμμή ενοχοποίησης των πολιτών. Μας είπατε πέρυσι την άνοιξη ότι μας σώσατε από την πανδημία, ότι σας χρωστάμε χάρη που υπάρχουμε και το καλοκαίρι μάλιστα οργανώσατε φιέστες στη Σαντορίνη για την επιστροφή στην κανονικότητα. Και σήμερα έχουμε πάνω από 800 κρούσματα ημερησίως και πάνω από 500 θανάτους, δυστυχώς. Και τα δημόσια νοσοκομεία είναι ξανά σε πολύ υψηλή πίεση. Γιατί εντωμεταξύ δεν κάνατε ούτε μία πρόσληψη μόνιμου προσωπικού γιατρών και νοσηλευτών στα δημόσια νοσοκομεία. Γιατί τον Οκτώβρη του 20, παρά την πανδημία, το Εθνικό Σύστημα Υγείας δουλεύει με λιγότερο προσωπικό από ό,τι δούλευε πέρυσι τέτοιο καιρό. Και ποιος ευθύνεται για όλα αυτά? Μα οι ανεύθυνοι πολίτες. Οι ανεύθυνοι νέοι που πηγαίνουν το βράδυ στις πλατείες και είναι πάνω από 9. Αλλά την ίδια στιγμή οι μαθητές πρέπει να πηγαίνουν το πρωί στις τάξεις τους και να είναι πάνω από 25. Τώρα μάλιστα μάθαμε χθες διαστόματος του Υπουργού, τρόπος του λέγει τώρα, Υπουργού Ανάπτυξης, ότι φταίνε και οι ανεύθυνοι αντιφασίστες που διαδήλωναν έξω από το εφετείο για την καταδίκη της Χρυσής Αυγής. Βέβαια, ο συγκεκριμένος δεν μπορεί να κρυφτεί, δεν μπορεί να κρύψει την ενόκλησή του από τη μεγάλη αυτή συγκέντρωση, καθότι το αίμα νερό δεν γίνεται. Αλλά πείτε μου, την ίδια στιγμή που σας φταίει η συγκέντρωση έξω από το εφετείο, δεν σας φταίει ότι 6 μήνες μετά το lockdown, κάθε πρωί, αφήνετε δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους να συνοστίζονται στα μέσα μαζικής μεταφοράς, στα δημόσια λεωφορεία και στο μετρό, επί 6 μήνες, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στις μεγάλες πόλεις. Δεν βρήκατε λύση για να αυξήσετε τα δρομολόγια, για να αποσυμφορήσετε τους σειρμούς στο μετρό και στα δημόσια λεωφορεία. Κοιτάξτε εδώ, δεν υπήρξε δυστυχώς, ο αόρατος αρχισυντάκτης τα κόβει αυτά, ούτε ένα παρόμοιο ρεπορτάζ. Αλλά εγώ θέλω σήμερα να καταθέσω στη Βουλή κάποιες εικόνες της καθημερινότητάς μας. Εικόνες που σήμερα ένας συνεργάτης μου απλά με το κινητό του σε μία από τις γραμμές του μετρό της Αθήνας. Ορίστε λοιπόν ποια είναι η εικόνα. Καταθέτω στα πρακτικά. Ορίστε ποια είναι η εικόνα του συνωστισμού. Ορίστε ποια είναι η εικόνα των ανθρώπων που στιβάζονται σαν τις σαρδέλες μέσα στους σειρμούς του μετρό. Σας φωνάζουμε, αυξήστε τα δρομολόγια, μήνες τώρα. Και πάλι ο ανεκδίκητος κ. Γεωργιάδης βγήκε προχθές σε μια κομπή και λέει, τι να τα κάνουμε τα επιπλέον λεωφορεία. Τι να τα κάνουμε τα επιπλέον λεωφορεία, χαμένα λεφτά. Και σήμερα και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος στην ίδια γραμμή, με γελία επιχειρήματα, ότι στα λεωφορεία και στους σειρμούς του μετρό δεν υπάρχει κίνδυνος της δημόσιας υγείας. Ο ιός κολλάει μόνο εκεί όπου την ευθύνη έχουν οι πολίτες. Εκεί όπου την ευθύνη την έχει η πολιτεία δεν κολλάει ο ιός. Έτσι και χθες, όπου πήγα στην Κοζάνη, την πρώτη περιφερειακή ενότητα που μπήκε στο επίπεδο 4, δηλαδή στο ανώτατο επίπεδο, στο κόκκινο όπως λέμε, και βρίσκεται, είναι η πρώτη περιφερειακή ενότητα της χώρας μας που βρίσκεται σε δεύτερο lockdown. Και εκεί, ο άλλος ανεκδίκητος τώρα, ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας, βρέθηκε πριν από λίγες μέρες και τι έκανε? Έδειξε με το δάχτυλο 4 επιχειρήσεις εστίασης, 4 επιχειρηματίες ως υπεύθυνους για το lockdown στο νομό. Ομολογώ, χωρίς στοιχεία βέβαια, χωρίς στοιχεία, χωρίς αίσθηση ευθύνης, με απόλυτο κινησμό,
Ομολογώ ότι έχετε ξεπεράσει πια τα όρια κινησμού. Τα όρια κινησμού και ανευθυνότητας και την τακτική αυτή και την τακτική αυτή του κοινωνικού αυτοματισμού την έχετε απογειώσει, έχει πάει σε άλλα επίπεδα. Οργουελικά επίπεδα. Ο ίδιος άνθρωπος λοιπόν που από ό,τι μάθαμε πίεζε με τη φυσική του παρουσία την Επιτροπή των Επιστημόνων σε συνεργασία με τον κύριο Αβγενάκη την ώρα που η πανδημία φουντώνει τους πίεζαν να δώσουν το πράσινο φως για την παρουσία φυλάδων στα γήπεδα, αυτός ο ίδιος άνθρωπος είχε το θράσος να δείχνει με το δάχτυλο ως υπεύθυνος για το lockdown στην Κοζάνη κάποιους ιδιοκτήτες καφετεριών και σουβλατζίδικων. Αυτή είναι όμως. Αυτή είναι όμως στρατηγική, δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Είναι μια στρατηγική. Αλλά ξέρετε, αυτή η στρατηγική δεν μπορεί να σας πάει μακριά.